Δονούσα, μόνη κατά μεσής του Αιγαίου, στη σκιά της Νάξου και της Αμοργού, ολόλαμπρη, απλοϊκή και κατακάθαρη, άγρια και ταυτόχρονα τρυφερή. Χώρα, λιμάνι, αγορά και καρδιά της Δονούσας είναι ο Σταυρός, ο μοναδικός οργανωμένος οικισμός, ολόκληρο το νησί σαν μια αγκαλιά. Το καφενείο του το Κύμα, που λειτουργεί από το 1948 σαν μαγειριό αλλά και σαν παντοπολείο, είναι το βασικό σημείο συνάντησης για επισκέπτες και ντόπιους. Τα δρομάκια και τα λιθόστρωτα ζωγραφισμένα, αλλού με μεγάλα λευκά λουλούδια και αλλού με σχέδια δανεισμένα από τη θάλασσα. Τα σπίτια νοικοκυρεμένα, φροντισμένα, ολοκάθαρα και φορτωμένα με πολύχρωμα λουλούδια και μυρωδικά. Τακτική βραδινή ατραξιόν, η άφιξη του αλαφώτιστου Blue Star Ferry που ενώνει τη Δονούσα με τον έξω κόσμο. Στις λιγοστές ταβέρνες του νησιού το φαγητό σπιτικό, νοστιμότατο και ποιοτικό και η εξυπηρέτηση πέρα για πέρα φιλική. Για τον επισκέπτη η ζωή μέρα και νύχτα γυρνά γύρω από το μικρό λιμάνι. Στα πόδια του Σκατζόχυρου, του μοναδικού καφεμπάρ του νησιού που εποπτεύει τις ψαρόβαρκες και την κατακόκκινη γυάλα, την αναπαλαιωμένη μικρή βαρκούλα, τα πλαίσια της παρέμβασης καράβια που δεν φοβήθηκαν, φόρο τιμής στα παραδοσιακά σκαριά που έχουν καταστραφεί. Από το λιμάνι ξεκινάει και το λεωφορείο για τις υπέροχες παραλίες του νησιού. Μερσίνη και Μεσαριά για όσους αντέχουν τον ποδαρόδρομο. Καλοταρίτσα, η πιο μακρινή, η πίνενη, καταγάλανη και με καλό φαγητό. Και Κέδρος, αλλά εδώ πας και έρχεσαι και με τα πόδια. 15 λεπτά από το Σταυρό, κατακάθαρα νερά και ωραίο κεντράκι για μεσημεριανό ποτό ή φαγητό. Και για ηλιοβασίλεμα, κάντε τον κόπο και πάρτε το μονοπάτι μέχρι την κορφή του λόφου ανάμεσα Σταυρό και Κέδρο. Οι δίδυμες εκκλησίες της Παναγιάς και του Αγιάννη σας περιμένουν για να σας προσφέρουν μοναδικές θέες και αξέχαστες αιγαιοπελαγίτικες εικόνες βουτυγμένες στο απόλυτο μπλε και το εκτυφλωτικό λευκό. Μα έτσι κι έρθεις στη Δονούσα, αν δεν αφήσεις τη Δονούσα μάγισσα, το καϊκάκι του Καπτανηλία να κάνει τα μαγικά του, έχεις κάνει τη μισή δουλειά. Η βόλτα γύρω από το νησί είναι πάντα μια όμορφη εμπειρία, αλλά η Δονούσα έχει πολλά περισσότερα μυστικά. Η φωκοσπηλιά, καλά κρυμμένη από τους καιρούς και τα αδιάκριτα μάτια, είναι τόσο μεγάλη που στην αγκαλιά της κρύβεται ολόκληρο το καϊκί. Τα βαθιά της νερά προσφέρουν μοναδικές και απροσδόκητες εικόνες. Οι υπόγειες σπηλιές επιτρέπουν στο φως της μέρας να φωτίσει τα σωθικά της και οι κολυμβητές μετατρέπονται σε γαλάζια θαλάσσια πλάσματα. Και το κέφι ανάβει. Χρόνια και χρόνια τώρα τριγυρνώ σαν πουλί περιπλανωμένο μες στη ξενιτιά. Αποβίβαση στην παραλία Λιβάδι ή στο Κέδρο. Ή επιστροφή στο λιμάνι. Τα ωραία μας μαρκάρουν την ψυχή με σημάδι που δεν σβήνει, αλλά δεν κρατούν για πάντα. Ο Σκοπελίτης, το καραβάκι που εδώ και χρόνια δίνει ζωή στις μικρές Κυκλάδες, θα μας πάρει σύντομα για αλλού.